Λοιπόν, άντρες 2011-2012, αυτά τα κουστούμια τα ξεχνάμε τελείως. Γιατί στην καλύτερη περίπτωση να σας περάσουν συνοδεία του Παπανδρέου. Στη χειρότερη, ότι είστε από την Τρόικα. Οπότε τέρμα τα κουστούμια, εκτός αν έχετε πραγματική ανάγκη να βάλετε κουστούμι. Για φέτος, η μόδα προτάσει καρό. Πολύ καρό. Καρό και τζιν. Οπότε, οτιδήποτε σε καρό και χρώμα, όπως είπα πριν, σας παρακαλώ μην το ξεχνάμε αυτό, έτσι θα σας μαλώσω, είναι ό,τι πρέπει. Χρώμα, καρό και παιχνιδιάρικα πράγματα. Ας τολμήσουμε λίγο και οι άντρες, ας μην είμαστε μοντοί και μαύρα τώρα, χίλια συγγνώμη, λίγο η δουλειά. Ας βάλουμε λίγο κάτι πιο κάπως. Για τη γυναίκα? Για τη γυναίκα πάλι έχουμε έτσι την κατάσταση τη λίγο πιο άρμη, έτσι, για να είμαστε τιμοπόλεμες για όλα. Καπαλίνες πάρα πολύ και ειδικά κοντό αυτό το τύπου English style. Και πράγματα τα οποία λίγο μας κάνουν λίγο πιο vintage. Νομίζω ότι αυτό είναι επίσης μια κατάσταση που φέτος θα τη δούμε σε πάρα πολλούς οίκους και πολλά μαγαζιά. Δηλαδή το λίγο vintage και το λίγο χαρούμενο στυλ. Έτσι. Και πάλι βέβαια σε μάλινα ή σε καρό ή σε πουλόβερ, έτσι, τα οποία είναι πιο ρηχτά και... Φαρδί πουλόβερ δηλαδή για το πρωί. Πάρα πολύ. Φαρδί πουλόβερ πρωί, τζιν, ωραία τζιν με πολύ ωραίες μπότες. Εντάξει, ας ξεφύγουμε και λίγο από τη σουκ και τις μπότες με τις γούνες και όλα αυτά. Πιο κομψές. Λίγο, ας βάλουμε να είναι κάτι λίγο πιο κομψό, αλλά δεν πάβει να είναι η μόδα σε πράγματα πιο γήινα όσον αφορά το... και πιο πρακτικά, να το πω έτσι.